Ξέρεις, αναφερθήκαμε στο θέμα της πεζοπορίας το προηγούμενο διάστημα. Και ήταν και σε μια πολύ... Στην Οξά. Έχεις βρεθεί? Δεν έχω πάει, όχι. Αλλά ήταν σε ένα πολύ ιδιαίτερο χρονικό σημείο, γιατί ήταν η Πανσέλινος του Ελαφιού και μάγεψε όλους όσοι την είδαν. Και μαγεύτηκαν βεβαίως και όσοι συμμετείχαν στη συγκεκριμένη πεζοπορία. Λοιπόν, να πάμε στην κυρία Μαρία Μετζογιαννάκη, η οποία είναι γραμματέας του Ρηβατικού Συλλόγου Αγίου Νικολάου. Ολοκληρώθηκε μία πεζοπορία, πρώτων πυλών μία άλλη βέβαια. Πάμε να την καλησπερίσουμε, την γραμματεία του Ρηβατικού Συλλόγου. Πώς είστε, τι κάνετε? Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε. Καλησπέρα στους τηλεθεατές σας, στο φιλόξενο κανάλι σας, στα παιδιά, τους συνεργάτες σας που είναι πάντα τόσο καλή και τόσο ευγενική και μας βοηθάει να αποβάλουμε το άγχος και ιδιαίτερα στην Εύφη, την οποία την καλώ επίσημα να γίνει και μέλος του Ρηβατικού και να το φροντίσουμε τις επόμενες μέρες. Εδώ αποδέχεσαι την πρόσκληση? Την αποδέχομαι. Έκλεισε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έκλεισε, κυρία Μετζογιαννάκη. Θα σου στείλω μπλουζάκι, Εύφη, να περιμένεις του Ρηβατικού με τη στάμπα μας. Η αλήθεια είναι πως έχουμε απέναντί μας ευγενικούς ανθρώπους, οπότε ξέρετε υπάρχει χημεία. Να είστε καλά. Για πείτε μας για την πρωτοβουλία σας. Για πείτε μας. Λοιπόν, ήταν όντως μια μαγευτική στιγμή. Μαγευτική, πραγματικά. Δηλαδή δεν περιγράφεται. Όσο να δείτε από φωτογραφίες και από βίντεο, αυτό που ζει κανείς όταν περπατάει βράδυ στη βραδινή πεζοπορία και στην πρωινή, κάθε πεζοπορία έχει τις ομορφιές της. Εγώ δεν είμαι από αυτή την περιοχή. Πρέπει να πω, εγώ μένω λίγο προς τα ανατολικά του νομού. Για μένα ήταν η δεύτερη φορά. Είναι ένα μέρος εντυπωσιακό η Οξά. Δεν ξέρω, την ξέρετε, δεν την ξέρετε? Το συζητούσατε και πριν. Δεν ξέρω καν αν την ξέρουν και οι Αγιονικολιώτες, για να είμαι ειλικρινής. Είναι ένας βράχος κοντά στον Άγιο Νικόλαο, με αρχαιολογικό χώρο, μεσαιωνικό κάστρο. Είναι από μόνος του πάρα πολύ όμορφος. Και είναι ένα μέρος, για να είναι κάστρο, φρούριο, μεσαιωνικό και να επιβλέπει την περιοχή, καταλαβαίνετε ότι έχει μια πολύ ωραία θέα. Βλέπει κανείς κάποιο τον κόλπο της Ελούντας και της Σπίνα Λόγκα στην άκρη. Εμένα μου θυμίζει με ένα μπουκάλι και Σπίνα Λόγκα το πόμα του. Καταλαβαίνει κανείς και το ρόλο της στην οχύρωση της Σπίνα Λόγκας. Και από την άλλη μεριά μπορούσαμε να δούμε όλο τον Άγιο Νικόλαο και την περιοχή του. Η πεζοπορία ήταν μικρή, ήταν 2,5 ώρες, ήταν ιδανική για να προσελκύσουμε καινούριο κόσμο τώρα το καλοκαίρι και νέα παιδιά και ξένοι είχαν έρθει, ήταν έτσι κάπως τουριστική, παρότι εγώ νομίζω ότι τουρίστες δεν πάνε στην Οξά, που είναι ένα ας πούμε φύλαχτο μέρος, μπορεί να πάει οποιοδήποτε, αλλά είναι λίγο αποτρεπτική η ανηφόρα, γιατί έχει μία ώρα ανηφόρα, μία μισή ώρα ανηφόρα μπορώ να πω, που σε αποζημιώνει όμως με τη φοβερή θέα. Κυρία Μετζογιαννάκη, από τον κόσμο ο οποίος βρέθηκε στο σημείο και έτσι συμπλήρωσε την ομάδα για να ολοκληρωθεί το συγκεκριμένο ταξίδι και με το βλέμμα βεβαίως στραμμένο και στο Σαββατοκύριακο που ο Ρηβατικός θα κάνει εξόρμηση στο Αγιοφάραγγο, όπως μας μου είπατε τουλάχιστον στο τηλέφωνο. Ναι, είμαστε ενεργοί, κάνουμε μια εκδρομή και την Κυριακή και το λέω δηλαδή γιατί το καλοκαίρι είναι δύσκολο για τις πεζοπορίες, γι' αυτό στις απογευματινές μαζεύεται περισσότερος κόσμος. Θα κάνουμε και για την Πανσέλινο του Αυγούστου. Το Αγιοφάραγγο είναι ένας προορισμός τουριστικός, γνωστός, αλλά και πολύ όμορφος. Άλλο να πας να κάνεις απλά ένα μπάνιο και άλλο να πας να το ανακαλύψεις, γιατί έχει και εκείνο τις σπηλιές του, τα ασκητήρια εκεί των Αγίων, γεωλογικούς σχηματισμούς και για μας είναι εξωτικό από τον Άγιο Νικόλαο, είναι μια περιοχή που δεν την ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Αυτά. Για πείτε μου, τι άλλο θέλετε να σας πω? Λοιπόν, εγώ θέλω λίγο να εστιάσουμε στην συμμετοχή των νέων και αν είστε ικανοποιημένοι και αν πρέπει να τους προτρέψουμε να ασχοληθούν λίγο με τη φύση και με το περιβάλλον, γιατί ξέρετε από τις μικρές ηλικίες χτίζεται αυτή η σωστή, πολυπόθητη νοοτροπία που πρέπει να έχουμε όλοι. Έτσι, έχετε απόλυτο δίκιο και γι' αυτό χάρηκα την απογευματινή πεζοπορία. Ήρθανε και νέοι άνθρωποι και άνθρωποι που δεν περπατάνε. Φέρανε και μικρά παιδιά, τα οποία το χαρήκανε πάρα πολύ σαν εμπειρία με τους φακούς, το κατέβασμα, το φεγγάρι που περιμέναμε, το ηλιοβασίλεμα. Είδαμε και ηλιοβασίλεμα, προλάβαμε και ηλιοβασίλεμα από μια μεριά και το φεγγάρι από την άλλη τη μεριά. Αυτό είναι. Γενικά, εγώ προσκαλώ όλο τον κόσμο να βγει να περπατήσει.
Δεν έχει σημασία αν είναι με τον ορειβατικό Αγίου Νικολάου. Κάθε, να ψάξεις την περιοχή του. Υπάρχουν πάρα πολλοί ορειβατικοί τα τελευταία χρόνια. Ακριβώς. Όπου μπορεί να βρει μια οργανωμένη προσπάθεια ομάδα, ο καθένας και να μην φοβηθεί. Είμαστε όλοι φίλοι. Εγώ λέω, όλοι όσοι περπατάμε είμαστε φίλοι. Δεν ξέρετε πόσες απίστευτες φιλίες γίνονται στους ορειβατικούς συλλόγους. Υπάρχει ισότητα. Δεν υπάρχουν νέοι, γέροι και παιδιά. Ο ένας προσπαθεί να βοηθήσει τον άλλο. Επίσης, να πω ότι δεν είναι μόνο τα ωφέλη της πεζοπορίας όπως θα νομίζετε, για να χάσουμε κιλά, για να πέσουν οι χοληστερίνες και όλα αυτά. Οι περισσότεροι που ξέρω εγώ και ασχολούνται χρόνια αναπτύσσουν και ένα παράλληλο χόμπι. Παράδειγμα, τη φωτογραφία. Ξέρετε πόσα ταλέντα στη φωτογραφία έχουμε βγάλει, και ειδικά οι νέοι που ξέρουν και όλες από αυτά, ή στα βίντεο. Άλλοι ασχολούνται με τα λουλούδια. Έχω φίλους που περπατάνε και ξέρουν όλα τα πιπά, τα ενδυμικά. Πολύ σημαντικό. Μία μεγάλη παρέα. Ξέρετε, και η πληροφορία εναλλάσσεται και ανταλλάσσεται. Έτσι, έτσι. Και ανταλλάσσεται. Λοιπόν, καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Τώρα έχετε και ένα νέο μέλος εδώ, την Εύη, οπότε θα μας τα μεταφέρει και από πρώτο χέρι. Λοιπόν, εννοείται. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και από εμάς και ευχαριστούμε. Δική μας η χαρά, να είστε καλά, να είστε καλά.